Και δίδεται η εκκίνηση του κριτηρίου διαιτών, όπου από τα πρώτα μέτρα ο Sportsman πετάγεται μπροστά, έρχεται η Priceless που έχει μεγαλύτερη φυσική ταχύτητα και οδηγεί την υποδρομία. Βελτιώνεται και ο Καναδάς απ' έξω, ο Sportsman έτσι θα μείνει στην εσωτερική. Η Δημοκρατία πιέζεται για να ακολουθήσει τα τρία πρώτα άλογα. Priceless λοιπόν οδηγεί την υποδρομία, Καναδάς τρέχοντας δεύτερη ρόδα από την εσωτερική, ο Sportsman ακολουθούν, στη συνέχεια η Δημοκρατία, καθώς βγαίνει ο ρυθμός της διαδρομής, πλησιάσει και αυτή τα τρία πρωτάλογα. Σταθερά στο κεφάλι βεβαίως βρίσκεται η Priceless, ακολουθεί ο Sportsman και στη συνέχεια ο Καναδάς εξωτερικά του, κοντά τους και η Μακεδονία στην εσωτερική. Όλα αυτά καθώς πάμε για το δεύτερο μισό της διαδρομής και πάντα οδηγεί την υποδρομία η Priceless, Καναδάς απ' έξω, Sportsman από την εσωτερική, ακολουθούν Δημοκρατία υπό συνεχή πίεση για να έχει επαφή με τα πρώτα άλογα. Πάμε πλέον προοδευτικά για τα τελευταία 700 μέτρα της διαδρομής, χωρίς αλλαγή στην διάταξη των αλόγων. Στο σημείο των 600 μέτρων οδηγεί η Priceless, ο Sportsman θέλει να πτυχθεί από την εσωτερική, πάντα ο Καναδάς απ' έξω ακολουθούν. Μπαίνουμε στην τελική ευθεία και πάντα στην πρωτοπορία βρίσκεται η Priceless, απ' έξω ο Καναδάς αναπτύσσει το Sportsman από την εσωτερική, όλα θα κρυθούν στα τελευταία μέτρα. Και πράγματι γίνεται μάχη Priceless, Sportsman προσπαθεί από την εσωτερική, ο Καναδάς ανάμεσά τους, Priceless και Sportsman ξεχωρίζουν, πλέον ο Καναδάς δεν μπορεί να ανταποκριθεί στην πίεση και στα τελευταία μέτρα Sportsman, Priceless απ' έξω δεν έχει καταλήψει, ο Sportsman όμως είναι πολύ δυνατός, έρχεται από μέσα και περνάει. Sportsman λοιπόν και στη συνέχεια Priceless κάνουν